Ναι, από πάνω μπαίνουν, από πάνω. Φτάνεις Τάκη? Πέταξε την κάτω, θα τη βρω εγώ μετά. Ωραία, και την άλλη είναι. Πρόσεχε Τράκη. Ωραία, δεν έχει τίποτα άλλο τώρα. Πάρε μόνο το καπάκι και βγάλ' το. Ωραία, παιχταρά μου. Ναι, κατέβασε εδώ προσεκτικά, μην το χτυπήσεις, απλώς ακούμπησε εδώ στον τοίχο, κάτω και γύρισε το προς τα αντίθετα, δηλαδή, να είναι απ' έξω. Αλλά μην το χτυπήσεις. Έχεις καλά να πάω πιο σιγά να μην... Βεβαίως, να φέρω. Α, τώρα θα βγάλει μέλι, Όπως θα αδειάσω, όχι λίγο μέτρο, βλέπεις απάνω. Ναι. Αν αδειάσει μπορεί να στάξει, να μην τρέξει απάνω, μετά θα... Μαρία, δεν μπορείς να φανταστείς πόσα τσαμπιά είναι. Από μακριά. Αυτά είναι τα κεριά που λέμε, Τάκη. Ναι, αυτό είναι το κερί που το φτιάνει μέσα. Τι λέτε τώρα. Τι λέτε τώρα. Ή.